Δεν είχε εκεί μέσα στο σπίτι. Δεν έχει τεσάρι. Ξέρω. Το Βρήκα, έδωσα βρήκα. τεσσάρι. Μου έδωσε ο Άλεξ τεσάρι. Κόμπρα είναι αυτό που ψάχνω. Είσαι μια Άκρη κόμπρα. Άμα βρω καράκι θα σου δώσω κόμπρα για IR. Το παίξω ντράγκι λες. Παίξω ντράγκι. Παίξω ντράγκι αυτό. Γιατί μπορώ. Τι μπορώ. Και έχει και ένα τσεκπάντι εδώ πέρα κάπου. Πάρε δίκιο μου. Για σας. Είχε ένα Είμαι τσεκπάντι. έτοιμος. Μόνο μια κόμπρα μου λείπει. Τίποτα άλλο. Και είμαι... Κόμπρα, εγώ εδώ πέρα δεν έχω στην Έτοιμος ηλιομήρα να πάρω τρελάνεις. όλα τα κοτόπουλα του έλα κόσμου. Να πάρω αούκ Έχεις. ή μη 4. Δικέ μου, μία το καλό. Κι άλλο βάζεις τα ίδια εδώ. Ρε. Άντε πιαστείτε, πιαστείτε. Δίνει. Όντως δεν ήμουν ψασμένος. Ναι. Όμπο, άμα δεν μίλαγες τώρα. Έχεις μείνει εδώ. Ωπω, και ήταν ο κύκλος δολοφονικός. Εδώ. Εγώ κάπου εδώ θα πήγαινα. Κολλάει. Σε δύο. Λίγο χρόνο. Πάμε εδώ. Δεν βλέπω καν. Πάμε να πιάσουμε το σπίτι αυτό. Φίλος κι άλλο και φίλος. Τσεκβάκ θέλω να δούμε. Πηγαίνει όχημα εκεί, κρασάρι όχημα. Πού? Από εκεί πίσω από το δέντρο είδα όχημα. Να το. Και μηχανή. Πώς θα πούμε. Μάθω τι είναι. Πίσω μας από τα σπίτια. Έχει κόσμο εδώ. Και σε μένα έχει κόσμο. Εδώ από πάνω σου έχει κόσμο. Νομίζω έχει κόσμο εδώ. Ναι, στο δίπλα σπίτι είναι, έλα. Άλεξ, πόσους έφαγες? Έναν στον δρόμο έχω κάνει νοκ. Ωραία, Άλεξ. Ένας είναι εδώ πάντως. Οχ, ποιος σου ρίχνει. Γιατί έχω κι άλλο άτομο τώρα. Το ψάχνω. Ωραία, απ' έξω είναι. Δεν ξέρω, αλλά Καλά. Ο άλλος είναι μέσα στο σπίτι και δεν κάνει τίποτα. Πάω απέναντι στον Άλεξ. Βασικά κάπου εδώ είναι αυτός. Πετάω smoke άμα θες. Τι να κάνω, να πάω Περάσει στον Άλεξ απέναντι. τώρα ή να πάω στο μαλάκα. Ναι, πετάω smoke. Παίρνα. Έχει πολύ team. Μπες πάλι μέσα. Είναι πάνω στην ταράτσα και έχει φάει, του έχουν ρίξει από την άλλη, από το άλλο team. Ανέβουμε να τους παίξουμε τότε. Ήταν στην ταράτσα, είναι ακόμα στην ταράτσα νομίζω. Ναι. πια μου, Πω. Έχω και τον άλλο το μαλάκα. Ναι, είναι εδώ στη γωνία ακόμα. Μπράβο. Νομίζω δεν έκανε ο Άλεξ. Να κάποιος Εγώ- smoke από τα διπλανά σπίτια, πρόσεχε, Άλεξ. Ναι, το ξέρω και εμένα μπορείς να κρίνει. Και από πάνω. Είναι εδώ πίσω από τον αβράχο ένας. Είσαι Άλεξ.
λιανίσω δίπλας, ρε φίλε. Μαλάκα, από παντού ρε φίλε, δεν μπορώ να είμαι safe. Κι εγώ από παντού τις έχω φάει, να ξέρετε. Εγώ δεν πάω πίσω. Και ο άλλος είναι δίπλα στο σπίτι ακόμα. Εδώ νομίζω δεν με βλέπει κανείς. Έχεις κι άλλους εκεί ρε. Ναι ρε. Τι. Έχει κι άλλους εχθρούς εκεί πέρα. Έχω emergency τέτοιο, εγώ πώς το λένε, Το chip. chip. Ο άλλος από δίπλα από το σπίτι. Ο άλλος ακόμα εκεί είναι. Και έχουμε κι άλλον έναν, Α. τουλάχιστον στο Αλέξη στο σπίτι. Δίπλα μας. Ναι, ναι, στο διπλανό σπίτι. Εκτός κι αν είναι αυτός που πήγε απέναντι, δεν ξέρω. Είναι ήσυχο για... Νοκ. Στον Αλέξη. Ναι, από πού είναι. Δεν ξέρω, ήρθανε δύο nades. Που σημαίνει ότι Ναι. πρέπει να είναι και κάποιος άλλος δίπλα. Σένα δεν ήρθανε. Ναι, ναι, για εδώ ήρθανε. Δεν ξέρω, μπορεί να είναι κάποιος εκεί και να τον κάνει revive. Θα πάει να πει ότι είναι δύο. Στον Αλέξη. Εγώ έναν άκουσα και είδα και αυτόν που έριξες τώρα. Αυτό το που με έφαγε αυτόν έριξες. Δεν βλέπω κανένα, ρε. Ωραία, έχει ένα λεπτό. Πάμε απέναντι να πάρεις το chip του τέτοιου. Μα δεν ξέρουμε πού είναι ο άλλος, ακόμα νόκ είναι. Ή τον Κάνε έχει κάνει πρώτο knock, revive, δεν ξέρω. Μπορεί να ήταν και δύο έτσι, δεν Νάτος ο άλλος. ξέρω. Πού είναι, Κάτσε στράτσα. ρε βάλε. Στράτσα είναι. Αυτό ήταν solo. Αμώ. Ναι, το δρόμο είναι αυτό. Έχω έναν εδώ. Κάμια τόμερα άμα βρεις. Ναι, πρέπει να πάω να φέρω τα τσίπια σας. Αυτή πρέπει να ήταν, δεν πρέπει να έχει άλλους. Ναι. Δεν πρέπει να έχει άλλος. Και μετά πάρε τέτοιο. Όχι, αυτόν που Καλά. έφαγε τον Ντίμι δεν τον έφαγες. Αλήθεια. Ναι, Τόσο εγώ. νομίζω είναι που έφαγε στην πόρτα. Τον έχω φάει στην πόρτα, έφαγα δύο ρε. Δεν είδα το δεύτερο Έτσι, το όνομα, έχω τέλος πάρει πάντων. της πουτάνας στο boost, εδώ χωράει τίποτα. Έχει το κύκλος. Εντάξει, ας έρθει, είναι Είναι Τι να φάση κάνω. 5. ισχύει.
λεπτομέρεια δεν την είχα δει. Πάμε. Να είστε τσιπάκια. Όχι ρε, φύγε, πού κάνει. Θα τις παίξεις στο μπλε. Θα πάω, φέρω τα τσιπάκια. 5. Εδώ πίσω, στο μπαθουκάκι εδώ μέσα αριστερά. Είμαστε εκεί. Χίλαρε. Ωραία. Αν μπορείς να ξασφέρω. Έχω γιατρικά. Και εσύ απέναντι, Πήγαινε πάρε. Ναι, στο μπλε, που ανέβεις στη σκάλα. Κάνεις δεξιά και θα δεις το κουτί μου. Αλλά για το πρωτοβουλάρα θα παίξουμε. Εδώ. Δεξιά είναι αυτό. Αυτός. Χίλαρε. Έρχομαι. Δεν θα μπορούμε να λουτάρουμε μέσα κάπου, να ξέρεις. Δώσε. Όλα θα γίνουνε. Όλα γίνονται Είναι για κάποιο γιατί- λόγο. Γιατί όταν θα έρθουμε εμείς, τα σπίτια θα είναι εκτός. Όλα γίνονται για κάποιο λόγο, να ξέρεις. Το Ζάκι πέσαμε, μην το ξεχνάς. Έλα. Το Ζάκι πέσαμε, μην το ξεχνάς. Ζάκι. Δικέ μου. Εντάξει, θα πέσουμε εδώ. Τι να γίνεται. Έτσι το βλέπω να είμαστε εμείς με το κυνήγος να φεύγει. Αυτό θα είναι πρόβλημα. Πάω ανοίγω από τώρα, Αλεξάνδρου. Όμως, Ναι, και εγώ και με κοντρόλ θα μείνω. Εκεί έχει smoke. αυτός που έχεις βάλει πάντως είναι καλή. Τη γάμισα. Ναι, δεν σε βλέπω. Ούτε εγώ δεν παίρνω. Πρέπει να είναι τελευταίος. Τι πρέπει να δούμε, κανένα νεκρό. Στο σημάδι είναι ένα team. Άμα δεις κανένα δίπλα σου, Νίκο, πτώμα, Στο σημάδι μου είναι ένα. Έχω νοκάρει έναν και είναι στο γέλο εκεί. Δεν μπόρεσα να κάνω κάτι άλλο, με έριξε. απογγέλε μου. Ρίξε, όχι ρε, πώς το. Με έριξε, ναι ρε μαλακά. Είναι ένα team εκεί στο γέλο. Στην κούβα εκεί πήγε. Αχ, παραλίγο να το πήρα το kill. Το ένα. Η φάση είναι ότι εγώ έχω μπει μες στον κύκλο. Αλλά με έχουν δει. Μη ήτανε. Αν μπορείτε να τους φάτε αυτούς. Πώς να τους πάμε, είναι δεξιά. παντού. Μου ρίχνουν κιόλας. Έλα πάρ' τα πράγματά μου. Έχω και smoke εδώ. Αν μπορείς. Άσε μου να πάρω τις μου. Έχω πετάξει όλα με τα πράγματα κάτω. Άργησες λίγο, δεν πειράζει. Δεν γίνονταν. Αυτό παράτα μου και τέλος πάντων. Don't worry. Ακόμα τελευταίος επιζών. Ναι. Πέσε πρώτον κατευθείαν.
Έχω εκεί είναι όλα μου τα πράγματα. Έχω και smoke. Και ρίξε smoke κατευθείαν. Και μετά κάνω Είναι ult. smoke. Πήγαινε κάτω-κάτω. Απλά άσε μου και ένα όπλο. Βάλε μου οξυγοσόν και άσε μου ένα όπλο. Άστα, σηκώσε με. Κάτω ένα revive, κάτω ένα revive. Που μαλάκα, δεν το πιστεύω ότι ακόμα ζείτε. Και πάρε, Αλέξη, πάρε το ντράγκι. Ρίξτε και κανένα smoke, ακόμα, μπράβο. Και έχω και μέτς, έχω απ' όλα, πάρτε τα. Δώσε μου ένα... Όπλισε, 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 ναι, ναι. όπλισε, όπλισε, δεν έχεις οπλίσει. Μίτσο, δεν έχεις οπλίσει. Άσε μου ένα, πες το. Pain. Άλλοι τρεις είναι, άλλοι τρεις είναι. Έρχεται, Έχω vest, δεν Ούτε πειράζει. κράνος, ούτε τίποτα. Ό,τι είναι. Είναι. Να, εδώ. Ρε. Άρε, Άλλος πού- ένας, είναι αριστερά σου. Πίσω είναι. Όχι, όχι. Είναι prone. Δεν σας πω ότι είναι κοτόπουλο αυτό. Όχι ρε μαλάκα, δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Μαλάκα, δεν το πιστεύω. Μαλάκα, τι παιχνίδι σου κάναμε ρε μαλάκα.